ακούστε με τώρα, δεν θέλω να μιλήσει κανένας. Έλα, αφήστε τα σχόλια και μαζευτείτε. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Ελάτε, λέω. Μπλούντιο, ρε. Διαβάζετε στο τσετσέ τι γράφω. Ένας γαμμένος λίντερ είμαι σε ένα γαμμένο τσετσέ. Διαβάστε τι γράφω. Μην πηγαίνετε άλλο στο καστό. Ελάτε όλοι μπλούντιο. Εφαγαφίας. Τρελό. Τρελό. Ηλία, δεν μας έπαθε κάποιος άμα μπορεί. Τρελό. Και εγώ έφαγα. Ηλία, σας έβαστε όπως άλλες. Silence. Cleanse ready red bar. Εγώ Το τα κάνω, έχω. ένας έχω μείνει, κάνω. Κλείνεις τρελό. Κάνω. Κλείνεις τρελό. Κλείνεις τρελό. Έπεσε. Να με χάσω, Λούδιο. Τη μάνα και το σπίτι θα τους γαμίσω. Τη μάνα και το σπίτι. Δεν το φέρνω. Τώρα σαν την πάθουμε να καταφέρουμε τα πάντα όλα. Αυτό το κάστρο το κρατάμε και ο Θεός ο ίδιος θα μας έρθει. Αν μας έρθει ο Θεός, εγώ να του κάνω πίτες για να μην του παθήσει. Μπαίνω μέσα, παιδιά. Ό,τι που κάνω γάμο και ροφία του, Ντόμι! Έλα γαμώ το σπίτι του, τα μαλακισμένα γαμώ το Θεό τους. Ας κόβουνε μέσα. Γαμώ τον Τζιμί και το σερβερ, γαμώ την πιτάνα μου μέσα και τον Τζιμί και τη μάνα του πιτάνα, γαμώ το σπίτι του μέσα του. Ακνολόγια εδώ ρε μαλάκα. Γαμώ το μουνί της μάνας του. Τίποτα, δεν θα το σκεφτεί καλά, ξέρω πολύ καλά θα κάνει. Αλλά είναι ένα πάρα πολύ δυνατό αλάι και του γαμίσουμε τα πρωί και τα συγχωρήσω.